Πες μου μια λέξη, αυτή τη μόνη λέξη, σε λίγο πια θα φέξει, θα αρθυλώνει αυγή. Τον Ντέβι έξι, ας πούμε αυτή τη λέξη, που έχει στα χείλη μπλέξει και δεν όρμα να δει. Ο ουρανός, ο μεγάλος ουρανός, είναι ακόμα σκοτεινός και η νύχτα κύρα. Μα εκεί ψηλά κι ήταν άστρο που δειλά, μοναχό φεγγοβολά. Και μας χαμογελά, αυτό το άστρο το φωτεινό. Τι ωραία τραγούδια είναι αυτά που έχει γράψει ο Αλέκος Σακελάριος, συμφωνείς? Πολύ μεγάλος, Λοιπόν, πάμε όμως σε μια Ρένα Βλαχοπούλου έτσι να ανάψουν τα αίματα. Ξανά. Πάμε να ακούσουμε το Πετινάρι. Από την Κόμισσα της Κέρκυρας και πάλι, ταινία του 1972, το Πετινάρι, πολύ μεγάλη επιτυχία, το ερμήνευσε η Ρένα Βλαχοπούλου. Αλέκος Σακελάριος. Για να μην πνιγώ, γιατί θα πνιγώ, γιατί δεν με αφήνουν ούτε νερό να πιω από μέσα. Πρέπει να το αφιερώσουμε αυτό στο σκηνοθέτη μας, το Πετινάρι. Το θέλει, λέει, του αρέσει πολύ. Αφιερωμένο. Λοιπόν, αφιερωμένο. Με Γιώργο, λοιπόν, Κατσαρό. Με Γιώργο Κατσαρό. Και φεύγει τώρα. Με το Πετινάρι. Κατευθείαν, μπαίνει. Το Πετινάρι. Στο κοτέτσι έχουμε πάρει ένα νέο πετινάρι. Ένα νέο πετινάρι. Ούχι όμορφες θερούγες και μια φούτωτη ουρά. Όλο έρχεται και πάει και τις κότες μας τσιμπάει. Και τις κότες μας τσιμπάει. Και φωνάζει κοκορικό δυνατά κάθε φορά. Κοκορικό. Πετινέ μου, πιτσιρίκο, με το κόκκινο λυρί. Κοκορικό. Και καμπουκάει, είσαι απίκο. Πετινέ μου, πιτσιρίκο, που μας κάνεις το βάρι. Τώρα που είσαι στο κοτέτσι, μη τσιμπάς τις κότες έτσι. Μη τσιμπάς τις κότες έτσι. Και μη βάζεις κάθε τόσο τη φωνή τη δυνατή. Γιατί θα θυμώσουν τ' άλλα, τα κοκόρια τα μεγάλα. Τα κοκόρια τα μεγάλα. Και θα σου τρομαδίσουν την ουρά τη φουντωτή. Κοκορίκο, ναι, κοκορίκο, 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 πέτυνε μου. Πιτσιρίκο, με το κόκκινο λυρί. Κοκορίκο, ναι, κοκορίκο, για καμπάι, είσαι απίκο. Πετινέ μου, πιτσιρίκο, που μας κάνεις το βάρι. Και πάμε τώρα πάλι στα πλάνα αρχείου του 1990 να δούμε σε μία εκδήλωση που είχαν κάνει για τον Αλέκο Σακελάριο στον Αστέρα, η Ένωση Σκηνοθετών, Συντακτών και Δημοσιογράφων, να πάρουμε μια μικρή γεύση και ένα μικρό απόσπασμα από Άντζελα Ζήλια με Σπάρτακο, παρακαλώ, να τη συνοδεύει στο πιάνο. Για πάμε. Σε μάρα φύγουμε, σαν γυρίσαμε, που κανένας δεν ξέρουμε και κανείς δεν μας ξέρει. Δεν θα έχει αγάπη μας καρδιά πίτη πια και τρόμος κι αγκαλιά μεγάλους τους δρόμους. Θα σε πάρω να φύγουμε ως του κόσμου την άκρη, για να πάψει τα μάτια σου να λαγεί. Θα σε πάρω να φύγουμε
δεν μας ξέρει. Όσα τραβήξαν οι δυο μας, οι δυο μας εμείς. Μέσα στα χρόνια αυτά. Ναι, να πούμε ότι η έκτακτη αυτή τραγουδίστρια ήταν η Άντζελα Ζήλια, ναι, σε ένα τραγούδι δικό μου με μουσική του Γιάννη του Σπάρτακου. Και που τη συνόδευε στο πιάνο. Μου φαίνεται. Ναι, τη συνόδευε στο πιάνο. Έτσι λοιπόν, παιδιά, τη συνόδευε και στο πιάνο. Καλά, αυτά τα είναι ανεκτήμητα τα πλάνα αυτά, έτσι, ανεκτήμητα. Γιάννης, πάμε όμως, πάμε στο Αλικάκι, Αλίκη Βουγιουκλάκη, Αλίκη Βουγιουκλάκη, παρακαλώ πολύ, φεύγουν τα νιάτα. Φεύγουν τα νιάτα από το άλμπουμ του Μάνου Χατζηδάκη με 25 ανεπανάληπτες επιτυχίες, στους στίχους φυσικά ο Αλέκος Ακελάριος, στη μουσική ο Μάνος Χατζηδάκης, ερμηνεία η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Ένα καταπληκτικό κομμάτι, μπορώ να πω. Φεύγουν τα νιάτα, φεύγουν τα νιάτα, τα ρημάδια φεύγουνε, παιδιά. Τρέχτε να τα προλάβουμε. Πάμε να τα ακούσουμε. Φεύγουν τα νιάτα γη δροσιά. Φεύγουν τα νιάτα μας και χάνονται και μαζί τους φεύγει η ξενιασιά. Θέλει τραγούδι, τραγούδι και χορό. Φεύγουν τα νιάτα μας και κάνονται και μας περιμένει ο καιρός. Φεύγουν τα νιάτα κυλούν σαν το νερό. Έτσι όμως ακούνε νερό, έτσι όμως νερό. Να ήταν τα νιάτα, αχ να ήταν δυο φορές. Θα ήταν μισές όλες οι λύπες μας και διπλές θα ήταν οι χαρές. Φεύγουν τα νιάτα και φεύγει η ζωή. Φεύγουν τα νιάτα μας και κάνονται σαν το ανοιξιάτικο πρωί. Καλησπέρα στον αγαπημένο μας καπετάνιο. Ράνια μου γλυκιά, καταρχήν... Ναι. Καταρχήν σου εύχομαι κάθε ευτυχία και χαρά στην υπέροχη αυτή προσπάθεια που κάνεις, γιατί τα αφιερώματά σου πάντα είναι εκπληκτικά. Σήμερα βέβαια είναι και φανταστικά. Γιατί τα τραγούδια που έχει γράψει αυτός ο άνθρωπος είναι ίσως από τα καλύτερα, τα ωραιότερα που έχουν γίνει ποτέ. Θόδωρε, χρόνια πολλά, by the way, που λένε οι Άγγλοι. Ευχαριστώ, κύριε Μαντά. Καλησπέρα. Να είστε καλά. Να είστε καλά και εσύ. Και ευχαριστώ θερμά που σκεφτήκατε να... συνεισφέρω κι εγώ με τον καπετάνιο μας. Τον καπετάνιο μας, δεν θα σκεφτόμαστε. Καπετάνιε μου. Ήθελα να πω πριν διαλέξω το τραγούδι, ναι, σε όλους τους φίλους ακροατές, ναι, που είναι και πιθανόν και του ραδιοφώνου, ότι προς το παρόν έχουν ανασταλεί εκπομπές του Πλοίου της Αγάπης και ελπίζουμε όταν θα πέσουν τα κρούσματα κάτω από τα 1000 να επανέλθουμε για να είμαστε όλοι πιο ασφαλείς και σίγουροι. Αχ, καπετάνιο μου, σε περιμένουμε πώς και πώς, να ξέρεις. Μας λείπεις. Ναι, λοιπόν, αυτό είναι γεγονός και εμένα μου λείπετε. Και... σύντομα, λοιπόν, θα είσαι κοντά μας. Θέλουμε να μας πεις τι τραγούδι έχεις επιλέξει για μας. Κοίταξε να δεις. Επειδή τα ωραιότερα τα έχετε ήδη προείπει... Ναι. Ναι. Σκέφτηκα ότι ένα βράδυ που βρέχε και που βρέχε μονότονα... γιατί εμένα μου αρέσει μονότονη βροχή και μάλιστα το βράδυ, είναι ό,τι ωραιότερο θα μπορούσα να διαλέξω για σας. Ένα αρχοντορεμπέτικο που έγινε το 1953 και πρώτος το τραγούδισε ο μεγάλος Νίκος Γούναρης και που βεβαίως ο ηθικός αυτουργός είναι ο Σακελάριος, ποιος άλλος, και που επίσης
Αυτό το τραγούδι τραγούδησε και ο Κότσιρας και η Τσανακλίδου. Και τέλος, ίσως ο καλύτερος όλων, ο Γιάννης ο Πάριος, που θα ακούσουμε σήμερα και εύχομαι να απολαύσουν όλοι οι φίλοι ακροατές τον Γιάννη Πάριο και την βροχούλα του. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, αγαπημένη μας καπετάνια. Να είσαι πάντα καλά και να προσέχεις την υγεία σου για να είσαι σύντομα κοντά μας. Αυτό κάνω. Σε ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ένα βράδυ που βρέχε. Να ξέρετε ότι όχι μόνο ο καπετάνιος, αλλά και εμείς, ότι η βροχή είναι ένα. Την έχουμε κάνει συντροφιά αγαπημένη. Πάμε. Ένα βράδυ που βρέχε μονότονα, έφυγες αγάπη ποιος σε πήρε να ξέρα. Ένα βράδυ που βρέχε, μονοτονά. Ένα βράδυ που βρέχε μέχρι το ξημέρωμα, έφυγες αγάπη μου. Αχ, αυτός ο άτιμος είδε μαγεύωμα. Ένα βράδυ που βρέχε μέχρι το ξημέρωμα, ένα βράδυ που βρέχε μέχρι το ξημέρωμα. Λοιπόν, ένα βράδυ που βρέχε μέχρι το ξημέρωμα και όπως είδατε, ο Θανάσης Πολυκανδριώτης στο μπουζούκι, ο Αλέκος Αγελάριος μαζί με τον Πάριο να τραγουδάει εκπληκτικά το τραγούδι αυτό και να σιγοντάρει λίγο ο Αλέκος Αγελάριος, να το θαυμάζει τα τζαβαράκια από πίσω. Ακριβώς. Η αδελφή Τζαβάρα. Βίντεο φοβερά. Καταπληκτικά, έτσι. Φοβερή συνάντηση. Ιστορική συνάντηση, φοβερές στιγμές, ανεπανάληπτες μπορούμε να πούμε. Βλέπουμε οι νεότεροι. Μαθαίνουμε. Και τι, δηλαδή πραγματικά αυτό που είπε ο καπετάνιος, ότι τι τραγούδια είναι αυτά που έχει γράψει ο Αγελάριος, έχουν γράψει όλα ιστορία. Και θα παραμείνουν νομίζω για πάρα πολλά χρόνια, γιατί και οι νεότεροι πάλι τραγουδάνε τα τραγούδια αυτά. Έχει, νεότεροι καλλιτέχνες του είδους, έτσι. Πάμε να ακούσουμε τώρα πάλι από την εκδήλωση των Αστέρα τι είπε για τον Αλέκο Σακελάριο η Κική Σεγδίτσα. Για να δούμε. Ο απανταχού ελληνισμός ξέρει τον Αλέκο Σακελάριο. Ο πολύπνευρος Αλέκος μας κυριαρχεί στις καρδιές των χιλιάδων, των εκατομμυρίων θεατών και αναγνωστών του. Ακουμπάει τις ψυχές του, γιατί η έμπνευσή του μέσα από αυτούς πηγάζει. Έδωσε τις ελπίδες στο κοινό του, συμπορεύτηκε με τα όνειρά του, αντλεί από τον πόνο του και τον κάνει χαρά με το απαράμιλο χιούμορ που τον διακρίνει. Αυτό είναι λοιπόν ο πολύπλευρος Αλέκος Αγελάριος, έπαιρνε τον πόνο
και τον έκανε χαρά μέσα από τις ταινίες του. Καλησπέρα στο Γιώργο Κραστάνα. Καλησπέρα σε όλους σας. Ειλικρινά, σήμερα μεταδίδονται πολύ ωραία τραγούδια. Και σίγουρα η ιστορία σηκώνεται πάνω και είναι πολύ πολύ όμορφα. Έχω επιλέξει το τραμ το τελευταίο. Τραγουδάρα. Ένα πολύ ωραίο τραγούδι όντως. Βέβαια για το προηγούμενο τραγούδι να σας πω, ένα βράδυ που βρέχε μέχρι το ξημέρωμα, κάτι αντίστοιχο συμβαίνει εδώ στη Θεσσαλονίκη. Α, βρέχει. Ο καιρός είναι βροχερός ιδιαίτερα. Οπότε νομίζω ότι αρμόζει. Είσαστε ρομαντικοί στη Θεσσαλονίκη λοιπόν, γιατί η βροχή έχει μια ρομαντικότητα ρε παιδί μου. Τώρα εντάξει. Το πολύ δεν είναι καλό. Το λίγο είναι καλό. Για πες μας λοιπόν αγαπημένοι μας για το τραμ το τελευταίο. Το τραμ το τελευταίο είναι ένα πολύ όμορφο τραγούδι, αγαπημένο. Αλέκος Αγγελάριος πάλι φυσικά. Αυτά τα παιδιά, αυτά όσο ας πούμε αφορά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ αγαπημένοι μας Γιώργο Κραστάνα. Σε ευχαριστούμε πολύ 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 πολύ. Φιλιά πολλά στη Θεσσαλονίκη. Γεια σας και δύο λεπτά τώρα. Θέλω να δω τα κοιτάπια μου εγώ και να σας πω τώρα για αυτό το τραγούδι. Γιατί έχω μπερδευτεί, βλέπετε λοιπόν. 20 θέσεις είχε το τραμ Ράνια και μετά αντικαταστάθηκε. Αυτό δεν το ξέρω τώρα την ιστορία του. Αλήθεια. Έτσι λέει. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι το τραμ το τελευταίο πρωτοακούστηκε στην... σε μουσική βέβαια του Μιχάλη Σουγιούλη είναι το τραγούδι αυτό. Πρωτοακούστηκε στην επιθεώρηση του Αλέκου Σακελάριου και Χρήστου Γιαννακόπουλου. Άνθρωποι, άνθρωποι, στο τελευταίο σκέτς. Το πρωτοτραγούδισε η Σπεράτζα Βρανά. Και έτσι λοιπόν έχουν ως μαμά, ως πώς να το πω τώρα, την ημερομηνία αυτή που παίχτηκε αυτό το τραγούδι, την έχουν ως μητέρα του Αρχοντορεμπέτικου, ρε παιδί μου. Τα γενέθλια του Αρχοντορεμπέτικου ήταν τότε. Η γέννηση του Αρχοντορεμπέτικου. Μπράβο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το κοντρόλ που καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ και σφραγίδα, το φτιάχνει. Λοιπόν, πάμε να το ακούσουμε λοιπόν από διάφορους καλλιτέχνες μαζί με τον Γιώργο Νταλάρα, τον μπαγλαμαδάκι του. Για πάμε.
Και ξανά θα σας πάω σε πλάνα αρχείου να ακούσουμε ανακαλουτά τι λέει για τον Αλέκο Σακελάριο. Για πάμε, παιδιά. Για ποιον Σακελάριο να σας μιλήσω. Μίλησαν προηγουμένως για τον στιχουργό, για τον δημοσιογράφο, για τον σεναριογράφο, για τον δημοσιογράφο, για τον κομμωτιογράφο, για τον σκηνοθέτη, για τον άνθρωπο. Και όλα αυτούς και λένε. Βεβαίως. Όταν μου έγραψε το νούμερο το ρε δουσμιά, να χαμιά που για πένα κάνει για χίλιους εννιά, με έμαθε φυσαρμόνικα, γιατί έπρεπε να το παίζω με τη φυσαρμόνικα. Ο Αλέκος Σακελάριος έπαιρνε ηθοποιούς και τους ανέβαζε, αν είχαν πέσει. Τους ανέβαζε. Ο Αλέκος Σακελάριος έπαιρνε άγνωστους και τους έκανε μεγάλους και τρανούς. Εγώ και η αδερφή μου, βέβαια, η αδερφή μου και εγώ, δεν μας πέφτει η μύτη και δεν τρεπόμαστε να πούμε ότι έχουμε κάνει άπειρες επιτυχίες που τις χρωστάμε στον Αλέκο το Σακελάριο. Έτσι λοιπόν. Άπειρες επιτυχίες που τις χρωστάνε στον Αλέκο το Σακελάριο, όπως και πάρα πολλοί ηθοποιοί άγνωστοι και που τους ανέδειξε ο Σακελάριος και τους έκανε μεγάλες φίρμες. Καλησπέρα στην Άννα Κουρκούλη. Γεια σου Ράνια, γεια σου Θοδωρή. Καλησπέρα Άννα. Καταρχάς να πούμε χρόνια πολλά στο Θοδωρή, γιορτάζει. Θοδωρή. Να είσαι καλά, βέβαια γιορτάζει. Ευχαριστώ για τις ευχές. Πολλές ευχές για υγεία και χαρά και χαμόγελο και όχι μόνο στο Θοδωρή που γιορτάζει, σε όλους με το ίδιο όνομα και τους κι άλλους συναδέλφους που έχουμε αγαπημένους Θοδωρίδες. Ναι, βέβαια. Και δώρες. Λοιπόν, τώρα θα σας πάω στο 1960. Η δώρα μας. Η δώρα με τα δώρα γιορτάζει. Χρόνια πολλά στο δωράκι μας το γλυκό. Για πες μας τώρα, αγαπημένη μου, που μας πας. Θα σας πάω στο 1963. Θα πάμε σε μια ωραία ταινία. Με την Αλίκη Βουγιουκλάκη βεβαίως. Και ένα υπέροχο τραγούδι το οποίο, Ράνια μου, εμένα με βρίσκει πάρα πολύ σύμφωνη. Στο στίχο. Μου αρέσουν τα αγόρια. Έτσι. Δηλαδή θα τρελαινόμουν αν μου έλεγε κάτι άλλο. Έτσι, είναι γνωστό αυτό, τη πάση. Σωστό. Λοιπόν, τώρα, να πω ότι βεβαίως τη μουσική την έχει γράψει ο Κώστας Καπνίσης και υπάρχει δίσκος το δόλωμα από αυτή την ταινία. Βεβαίως. Να είσαι καλά, αγαπημένη μας Άννα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλάκια. Λοιπόν, μου αρέσουν τα αγόρια. Δεν σε αφήνω να μιλήσει αυτό το τραγούδι. Μου αρέσουν τα αγόρια. Πάμε. Ζω με δίχως στενοχώρια κι ας μου λείπουν τα λεπτά. Αγαπάω όλα τα αγόρια και με αγαπούν κι αυτά. Όλα μου αρέσουν όλα κι αν δικαιβιένικα. Μα και τα ονειροπόλα και τα μελαγχολικά. Είναι όμως κι ένα αγόρι, το αγόρι μου, που τα χείλη του έχουν γεύση φρούτου όριμου. Έχει πλάτες 2 μέτρα και γροθιά σκληρή σαν μέτρα. Στα μπράτσα του τα δύο σαν με κλείνει. Νιώθω απέραντη ευτυχία και γαλήνη. Ταντρουρου παπαρίρουρυρουρα. Παντού το αναλογώ. Αλλά μου αρέσει χωριά το αγόρι που έχω εγώ. Αλλά μου αρέσει χωριά το αγόρι που έχω εγώ. Ταντρουρου ταντρουρου
παντού το μόλογο. Άρα μου αρέσει η χωριά, τα αγοράκι μου, τα μικρά, το αγόρι που έχω εγώ. Τα χορευτικά σε αυτή την ταινία, τα μόνη της η Αλίκη Βουγιουκλάκη τα πρότεινε πώς να γίνουν, γιατί ήθελε να την παραλυρίσουν με την Μέρλιν Μονρόε. Ακριβώς. Λοιπόν, πες μια ταινία για το δόλωμα. Εντάξει, έσπασε τα μία, πάνω από 500.000 σε εισπράξη εισιτηρίων και ήρθε στη δεύτερη θέση ανάμεσα σε 93 εκείνη τη χρονιά ράνια, το 1963, και βγήκε και στα αγγλικά με τίτλο The Bait, το δόλωμα, όπως και το Ace of Spades, Άσος Μπαστούνι, η μετάφραση. Κώστας Καπνίσης, Πάπα Φλέσσα στη μουσική. Πάμε να δούμε τώρα τι είπε από τα πλάνα αρχείου μας, τι είπε ο Γιώργος ο Κατσαρός για τον Αλέκο Σακελάριο. Ο Αλέκος Σακελάριος είναι ακόμη ένας από τους σημαντικότερους στιγουργούς της γενιάς. Για τον στιγουργό λοιπόν Αλέκο Σακελάριο θα σας μιλήσω και θα πω όσο μπορώ και εγώ λιγότερα για να συμπαθήσεις εκεί μένα. Ο Αλέκος έγραψε ένα τεράστιο αριθμό τραγουδιών και έδωσε στο ελληνικό πεντάγωνο αξέχαστες επιτυχίες. Από το 1934 αρχίζει να γράφει πρώτο τραγούδι του, το «Θα ξανάρθεις», σε μουσική του αξέχαστου Κώστα Γιαννίδη ή Γρηγόρη Κωνσταντινίδη, όπως ήταν το πραγματικό του όνομα και το χρησιμοποιούσε στα κλασικά του έργα. Και με συγχωρείτε, Γιάννη Κωνσταντινίδη, Γιάννη, στο μικρό τυπλό, που γίνεται μεγάλη επιτυχία. Γράφει ασταμάτητα και η μία επιτυχία διαδέχεται την άλλη. Τραγούδια που έμειναν, τραγούδια που δεν σταμάτησαν να τραγουδιούνται ποτέ. Τραγούδια που ακόμα και σήμερα δεν λείπουν από το στόμα του λαού. Τραγούδια που θα τα τραγουδάνε και οι επόμενες γενιές, γιατί σε αυτά ο Αλέκος μίλησε με την ψυχή του και την καρδιά του. Δεν κοίταξε τον ουρανό μετάστρα. Τα βασανάκια του λαού που ήταν και δικά του βάσανα τραγούδισε. Τις πίκρες, τις χαρές, τις πίκρες λοιπόν, τις χαρές και τον έρωτα, αυτούς έκανε στίχο ο Αλέκος Σακελάριος. Και από το 90 ο Γιώργος Κατσαρός είπε ότι αυτά θα τα ακούνε και επόμενες γενιές. Και πραγματικά τα ακούνε και εμείς σας λέμε θα τα ακούνε και επόμενες γενιές. Καλησπέρα στο Γιώργο Κάλφα. Καλησπέρα Ράνια μου, καλησπέρα στην όμορφη παρέα σου. Να είσαι καλά. Λοιπόν, ένα τραγουδάκι διάλεξα εγώ. Για πες μας. Με τον Τόλι Βοσκόπουλο. Ναι. Μας λέει θα πάρω την βαλίτσα μου. Έτσι. Θα πάρω την... Έτσι, εσύ την πήρες τη βαλίτσα σου. Ναι, βέβαια, την πήρα γιατί, τη βαλίτσα μου. Γιατί ο Ζαμπέτας που έγραψε τη μουσική στο τραγούδι αυτό, ξέρεις πότε την εμπνεύστηκε. Είχε τρελαθεί γιατί είχε μετακομίσει, τον είχαν πάει σε μια άλλη γειτονιά, κάπου στο κέντρο στην Αθήνα και δεν ήθελε και έλεγε «Αγάπη μου, εγώ θα πάρω την βαλίτσα μου και θα φύγω» και την πήρε μέσα σε ένα απόγευμα και ξαναγύρισε πίσω στα στέκια του στην Ήλια. Γιώργο Κάλφα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ να είσαστε καλά. Φιλιά. Πάμε λοιπόν. Η βαλίτσα. Και δε με προσέχεις και δε μου μιλάς. Πώς θα φύγεις μου δηλώνεις κι όλο με μαλώνεις κι όλο μου κολλάς. Μανούλα μου, μανίτσα μου, θα πάρω τη βαλίτσα μου, θα πάρω τη βαλίτσα μου και θα την κοπανίσω. Εγώ κι αν σε ερωτεύτηκα, εκάθισα και σκέφτηκα πως έτε με για ψεύτικα δεν γίνεται να χτίσω. Να πάρεις κι αν δε με γουστάρεις πες το καθαρά. Άλλο δε σηκώνω τρέλες κι άσε τις κορδέλες τούτη τη φορά. Μανούλα μου, μανίτσα μου,
θα πάρω τη βαλίτσα μου, θα πάρω τη βαλίτσα μου και θα την κοπανίσω. Εγώ κι αν σε ερωτεύτηκα, εκάθισα και σκέφτηκα πως σε θέμελια ψεύτικα δεν γίνεται να χτίσω. Ζητάς κι ακόμη η δική σου γνώμη να είναι σεβαστή. Κάναμε πολύ παρέα και έχουμε μοιραία παραγνωριστή. Μανούλα μου, μανίτσα μου, θα πάρω τη βαλίτσα μου, θα πάρω τη βαλίτσα μου και θα την κοπανίσω. Εγώ κι αν σε ερωτεύτηκα, εκάθισα και σκέφτηκα πως σε θέμελια ψεύτικα δεν γίνεται να χτίσω. Αχ, σε θεμέλια ψεύτικα δεν γίνεται να χτίσω, οπότε παίρνεις τη βαλίτσα και μπάει, χαίρεται. Έτσι έκανε και ο Ζαμπέτας και προφανώς έτσι και ο Σαγελάριος κάποια στιγμή θα έκανε για να το εμπνευστεί και να γράψει το τραγούδι αυτό. Πάμε όμως να δούμε, πλάνα αρχείου και πάλι, Νίκο Κούνδουρο για Αλέκο Σαγκελάριο. Για να ακούσουμε, παιδιά. Για μένα ο Σαγκελάριος είναι ο νέος ελληνικός χορογράφος. Δεν το λέω για να πω ένα παράδοξο. Το λέω και το πιστεύω. Όταν τώρα πια γίνεται μια αποτίμηση του κοινογραφικού παρελθόντος μας, που δεν είναι και φοβερό, είναι ίσως 30-40 χρόνων, καταλαβαίνουμε ότι ο Σαγκελάριος και η Σακελάρη, ο Τσιφόρος, ο Τσαβέλλας, είναι εκείνοι που φτιάξανε τον αληθινό ελληνικό κινηματογράφο. Εμείς οι άλλοι εμφανιστήκαμε σαν φωτοβολίδες. Είπαμε τις νοστιμιές μας, τις ξυπνάδες μας, τις δεξιότητές μας, ό,τι είχαμε να πούμε και φύγαμε. Θα να ήρθαμε ίσως κάποια στιγμή, ξαναχτυπήσαμε, ξαναφύγαμε. Ο Σακελάριος και η Σακελάρη, που είπα πριν, εδραίωσαν ένα ελληνικό κινηματογράφο που μπήκε βαθιά μέσα στη συνείδηση του λαού. Αγαπήθηκε από τον λαό, ο οποίος επέστρεψε την αγάπη σε αυτούς που τον αγάπησαν. Ο Σαγκελάριος είναι σαφώς φανάριο, αγάπησε τους Έλληνες και αγαπήθηκε από αυτούς. Έτσι λοιπόν, αυτά είπε ο Νίκος Κούνδουρος, ότι ο Σαγκελάριος και οι άλλοι του είδους των παλιών ελληνικών καλών ταινιών φτιάξαν και εδραίωσαν τον ελληνικό κινηματογράφο. Χρήστο Ηλέρη, καλησπέρα. Αχ, Ηλέρη, πω μου φεύγει. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλησπέρα, Θοδωρή. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ, Χρήστο. Να είμαστε καλά. Στη Δώρα, να πούμε χρόνια πολλά και στο Θοδωρή το Ρακιτζή και σε τόσους Θόδωρους και Δώρες που έχουμε εκεί πέρα μέσα. Καλησπέρα και Ράνια, βεβαίως. Εγώ επέλεξα να σας πω ένα τραγούδι που κυκλοφόρησε το 1959. Νιάουβρε Γατούλα λέγεται το τραγούδι. Έχανε ρεκόρ όταν κυκλοφόρησε σε Σάρα Μπεταράκη και νομίζω ότι το κατέχει ακόμα και τώρα το ρεκόρ πωλήσεων. Ναι. Βέβαια το τραγούδι αυτό ήταν από την ταινία «Το ξύλο βγήκε». Από τον Παράδεισο, βεβαίως. Είστε ο διευθυντής. Είστε ο διευθυντής ή είστε ο κύριος Φλωράς, για να ξέρω. Όχι, το γυμνασιάρχη. Είσαι στο γυμνασιάρχη. Η Ράνια Χρήστο είναι κόρη Παπασταύρου, πρόσεχε. Στο κλέρος. Δεν είναι στο κλέρος. Λοιπόν, ναι, και η Γιαδική Άρογλου είναι μέσα και φωνάζει. Καταλάβατε τώρα, τι να πω. Με τη Λαζάρου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χρήστο Ηλερή. Να σε πάντα καλά. Να είσαι καλά, φιλιά πολλά. Νιάου, λοιπόν, νιάου βρε γατούλα. Μια φορά και ένα καιρό πήγε η γάτα στο χορό με φοβάκια και φορό κι απ' την πολύ χαρά άκουνε την ουρά. Κι όταν φούντος ο χορό και είναι πιο ζωηρό, ένας γάτος πονηρός τη ζύγωσε καλά και είπε πονηρά. Νιάου, νιάου βρε γατούλα με τη ροζ μητούλα, γατούλα μου μικρή. Νιάου, σ' έχουνε μισθάξει κι είναι
να πω μετάξει ήμουνα σου η γκρι. Στελίτητα δεν ξανάδα πουθενά. Δυο ματάκια γαλάνα τόσο φωτεινά. Και σοβαρά την η πρώτη μου φορά που είδα να κουνάν ουρά τόσο πονηρά. Νιάου, νιάου βρε γατούλα με τη ροζ μητούλα, γατούλα μου μικρή. Νιάου, σ' έχουνε μισθάξει κι είναι από μετάξει η ούνα σου η γκρι. Νιάου, νιάου βρε γατούλα με τη ροζ μητούλα, γατούλα μου μικρή. Τσα τσα τσα, τσα τσα τσα. Νιάου, σ' έχουνε μισθάξει κι είναι από μετάξει η ούνα σου η γκρι. Τσα τσα τσα. Στα λιθιτά δεν ξανάδα πουθενά, δυο ματάκια γαλανά τόσο φωτεινά. Τσα τσα τσα. Και σοβαρά την η πρώτη μου φορά που ήταν να κουνάν ουρά τόσο πονηρά. Νιάου, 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 γατούλα μου μικρή. Τσα τσα τσα. Σ' έχουνε μισθάξει κι είναι από μετάξει η γούνα σου η γκρι. Να καλησπερίσουμε τον Σπύρο Σταθάκη. Καλησπέρα Σπύρο μας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Πώς είμαστε? Δόξα τω Θεώ καλά. Αυτό έλειπε να μην είμαστε καλά. Έτσι. Με το αντίρρημα που έχει σήμερα. Ναι, ναι, ναι. Για πες μας. Λοιπόν, εγώ θα σας πάω στο 1982, ναι, μέσω του 1948. Mm-hmm. Δεν ξέρω το πια πιάνεις, θέλω να πω. Ναι, ναι, ναι. Λίγο, όπως λένε, πηδάμε στον χρόνο. Σε πιάνω, σε πιάνω. Διότι το τραγούδι που θα ακούσουμε γράφτηκε το 1948. Mm-hmm. Έτσι. Είναι άλλη μια μεγάλη επιτυχία του διδήμου Σακελάριο Σογιούλ. Ναι. Αυτοί οι δύο, αυτά τα δύο ιερά τέρατα, ας πούμε, ο καθένας στον τομέα του βέβαια, έτσι, ο ένας μεγάλος μουσουργός και ο άλλος πολυτάλαντος άνθρωπος, από σκηνοθέτης μερικής θηγουργός. Γράφηκε το «Πάμε σαν άλλο» το 1948, αλλά έχω την αίσθηση ότι θα τα ακούσουμε από την Ζορμπαλά, από το δίσκο τον ομώνυμο, το 82, ή κάνω λάθος. Έτσι, από τον ομώνυμο δίσκο του 1982, θα το ακούσουμε από εκεί. Με ενορχήστρωση Λουκιανού και Λαϊδόνη, δεν το ξεχνάμε αυτό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ Σπύρο αγαπημένε μας. Να είσαι πάντα καλά. «Πάμε σαν άλλο» λοιπόν με τη Μαργαρίτα Ζορμπαλά από το 1982. Πάμε. Πάμε σαν άλλοτε, πάμε σαν άλλοτε στο μακρινό δακρογιάλι που τα μυστικά του πάλι θα μας πει το μαϊστράλι. Πάμε σαν άλλοτε, πάμε σαν άλλοτε σκέψου γαλήνη του τάχη κι που στέκονται οι βράχοι και φιλοσοφούν μονάχοι. Θα είμαστε μόνοι εσύ κι εγώ στη γνωστή μας ακρογιαλιά και θα βρεθούμε με δήμαργο στα λιμέρια μας τα παλιά. Σι κι εγώ, σι κι εγώ,
στη σακρογιαλιά στη γαλήνη. Σι κι εγώ, σι κι εγώ, σι κι εγώ κι αν βγήκε η σελήνη. Πάμε σαν άλλοτε, πάμε σαν άλλοτε, θα σε κρατώ από το χέρι και της θάλασσας τα γέρι, η δροσιά του θα μας φέρει. Πάμε σαν άλλοτε, πάμε σαν άλλοτε, πάμε αγάπη μου πάμε, στα κρογιάλι πάντα πάμε και που πάντα δε θυμάμαι. Είμαστε μόνοι εσύ κι εγώ στη γνωστή μας ακρογιαλιά και θα βρεθούμε με δήμαργο στα λιμέρια μας τα παλιά. Σι κι εγώ, σι κι εγώ στις ακρογιαλιά στη γαλήνη. Σι κι εγώ, σι κι εγώ, σι κι εγώ κι αν βγήκε η σελήνη. Είμαστε μόνοι εσύ κι εγώ στη γνωστή μας ακρογιαλιά και θα βρεθούμε με δήμαργο στα λιμέρια μας τα παλιά. Σι κι εγώ, σι κι εγώ στις ακρογιαλιά στη γαλήνη. Σι κι εγώ, σι κι εγώ, σι κι εγώ κι αν βγήκε η σελήνη. Κερνάς εσύ, κρυζάρι που με βρίσκει, πιο μεγάλη απ' το ισχύ. Τσιν τσιν, κι άλλη φορά τσιν τσιν, oh yeah, τσιν τσιν, και προς Θεού. Τρίο Αντενέ, τσιν τσιν, πω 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 πω, τι ωραία, τι ωραία, πολύ μου άρεσε το τραγούδι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ εκεί στο Control. Ευχαριστούμε και εσάς αγαπημένοι μου που ήσασταν απόψε κοντά μας, στην εκπομπή μας, στο αφιέρωμά μας για τον Αλέκο Σακελάριο. Θοδωρή, σε ευχαριστώ που ήσουν εδώ. Σε ευχαριστώ και εγώ, Ράνια, μεγάλη μου τιμή. Να σε πάντα καλά, το επόμενο Σάββατο στις 8, εδώ, ραντεβού εδώ, πάλι εδώ θα είμαστε. Και θα έχουμε, τι θα έχουμε, θα είναι ο Μικρούτσικο. Να σας καληνυχτήσω τώρα, εγώ ή όχι, όχι, όχι. Θα σας καληνυχτήσω ο Αλέκος Σακελάριος, πάμε. Ομολογώ ότι είμαι πολύ συγκινημένος και κάποιος κόμπος. Να κλείνει τη φωνή και μου ανεβάζει δάκρυα στα μάτια ύστερα από όλα, όλα αυτά που άκουσα εδώ πέρα. Είπανε μεταξύ των άλλων ότι η πολιτεία, το επίσημο κράτος, δεν έκανε τίποτα για μένα. Τι να το κάνω, άμα έχω αυτά. Άμα έχω ένα τέτοιο, μια τέτοια εταιρεία και ένα τέτοιο κοινό σαν και εσάς απόψε, τι το θέλω το άλλο. Είναι αρκετό. Η τιμή αυτή είναι πιο μεγάλη από ό,τι θέλαμε ένα τυπικό της πολιτείας. Και αυτό ευτυχώς πολλές φορές μου έχει δοθεί η ευκαιρία να το χαρώ. Για πες μου τι ζητάς, πόρτα του έχει κλείσει μη χτυπάς. Μη μου λες πως τώρα μ' αγαπάς, είναι αργά δυστυχώς.